Γιούνκερ. Συνάντηση 25 περίπου λεπτών στο γραφείο του κύριου Γιούνκερ, στο κτίριο της Κομισιόν, όπου εκεί παραβρέθηκαν και οι συνεργάτες του Πρωθυπουργού, ο κ. Παπάς, ο κ. Τσιδάκης και ο κ. Μουζάλης, αλλά και ο Μάρτιν Φερβέι, δηλαδή ο αντικαταστάτης του Ράιχεμπαχ στη λεγόμενη Task Force για την Ελλάδα, ο άνθρωπος ο οποίος θα υποστηρίξει και θα σχεδιάσει εμπολής τις μεταρρυθμίσεις στο πρόγραμμα και στον δημόσιο τομέα της χώρας. Βεβαίως, και καθώς μας μιλάς εσύ, Θάνο, εμείς βλέπουμε στα πλάνα μας ότι επιστρέψαμε στις αγκαλιές με τον Γιούνκερ. Βεβαίως, βεβαίως. Το κλίμα ήταν ιδιαίτερα καλό. Μου λένε και από τις δύο πλευρές. Και πώς να μην είναι, αφού στο σχέδιο Γιούνκερ, αυτό που συζητάνε μάλιστα δηλαδή σήμερα, στη Σύνοδο, ο πυλώνας, ο άξονας είναι η Ελλάδα. Για να πετύχει, πρέπει να δουλέψουν αυτά τα οποία θα προτείνουν στην Ελλάδα. Και για να πάμε εκεί, γιατί και αυτό συζήτησαν με τον Πρωθυπουργό, ο πρόεδρος της Κομισιόν και οι συνεργάτες του. Υπάρχει ένα σχέδιο, το οποίο ούτε λίγο ούτε πολύ προτείνει μια ευρωπαϊκή αυτοφυλακή, προτείνει μονάδες υποδοχής, καταγραφής και αίτησης για άσυλο στην Ελλάδα και στις άλλες βεβαίως πύλες εισόδου, πολύ περισσότερο στην Ελλάδα, και έρχεται με δώρο 500 εκατομμύρια ευρώ για την υλοποίησή του. Από εκεί και πέρα βεβαίως θα υπάρχει και ένας μόνιμος μηχανισμός μετεγκατάστασης, καθώς αυτός που ακούσαμε χθες ήταν προσωρινός. Όμως όλα αυτά δεν είναι μια εύκολη συζήτηση. Είδαμε τον Πρωθυπουργό Ορμπάν της Ουγγαρίας να μπαίνει μενόμενος στο Συμβούλιο πριν από λίγη ώρα και ήδη μαθαίνουμε ότι η Σερβία θα τραβήξει αρκετά μέχρι να καταλήξει σε μια κοινή πρόταση. Ο Ούγγρος έκανε μια ανεκδίγητη δήλωση, Θάνο. Είπε ότι αν δεν μπορέσει η Ελλάδα να προστατεύσει τα σύνορά της, τότε θα το κάνουμε εμείς. Να θυμίσουμε στον Ούγγρο Πρωθυπουργό ότι είναι αυτή τη στιγμή στη Σύνοδο Κορυφής των Βρυξελών, γιατί μπήκε στην Ευρωπαϊκή Ένωση επί Κώστα Σιμίτη, δηλαδή η Ελλάδα τον βοήθησε να μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Οπότε ας μην κουνάει τώρα το δάχτυλο, λίγα τα λόγια του και μετρημένα. Να σε ευχαριστήσουμε και εμείς, να παρακολουθήσουμε, κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό, τι δήλωσε ο κύριος Τσίπρας και άλλοι Ευρωπαίοι ηγέτες. United Europe means, first of all, sharing. Sharing of responsibility, sharing of burden, sharing of capabilities. Dann müssen wir gemeinsam antworten, wie können wir unser eigenes System besser machen, den Schutz der Außengrenzen, eine faire Verteilung innerhalb der Europäischen Union. Ce que nous voulons, c'est que la décision d'hier puisse être accompagnée d'un contrôle des frontières, maîtrise des frontières extérieures de l'Europe. We need to do more to stabilize the countries and the regions from which these people are coming. Now, when it comes to Syria, Britain has already given over £1 billion. I think if the Greeks are not able to defend their own borders, we should ask kindly, because Greece is a sovereign country, let the other countries of the European Union to defend the Greece border. Okay, thank you, all, goodbye.